Ρόκα Radio, θέλεις boom bap? Ναι. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Πολλά θέλεις, φιλέ. Λοιπόν, κάτσε. Τύπου, Joy the Bada, το Chris Council. Τέτοια φάση. Θέλεις τέτοια φάση? Ναι. Αυτούς με ρίμετρο με παλιά. Τι να σε κάνω που έχουμε... Άκου. Ναι. Εκεί είσαι? Λίγο μουσική στα ακουστικά μπορώ να... Μπορώ να ακούσω λίγο μουσική. Οκ. Άρε το βράδυ. Πάμε. Ακούω και τη φωνή μου πιο δυνατά εδώ. Ναι, να μου μουσική και να χαμηλώσω τη φωνή. Λοιπόν, να. Σλόγγαν. Λοιπόν, γνώριμοι πάλι ζηλεύουν που είμαι καλά. Γραφούνε μαύρα κομμάτια, γραφόλια κάθε στεγνά. Ό,τι κάνεις το έχω κάνει, αυτό που κάνω δεν μπορείς. Είσαι απ' έξω από το κλαμπ και ξέρω πως είσαι δεν θα μπεις. Άσχημοι, κράζουν οι underground MCs. Πουλάνε πάρκο σκληράδα και δεν το ζουν ουδείς. Κάνουνε μπεις να την κλάψα, αν το ρωτή θα δεις. 10 ευρώ το κεφάλι είναι η τιμή των MCs. Μου μιλάς για κανόνες, τους έχω σπάσει δεις. Υπάρχω αλλάξω το game, νομίζω ήμουν σαφής. Έχετε μείνει πίσω, τουλάχιστον ελπίζετε τα ίδια και τα ίδια. Τι νέα να πεις, δεν είμαι θάγκη κακός, είμαι απλά αντρικός. Ζω απ' την κάβλα και την πίση, αγνός μουσικός. Δημιουργός σου περιγράφω ότι ζω ακριβώς. Με αγαπάς, με μισείς, δεν με νοιάζει ποσός. Σλόγγαν, παιδιά, σλόγγαν. Εδώ στο Art of Rap. Μέντε φόρτε, πάμε μέντε φόρτε. Σαν τα φαντασιάν MCs, η ψυχαγωγή. Χωρίς μουσική παιδιά, πες με αυτό που οδηγεί. Ξύπνα μαλάκα, στους πόρους έχουμε επιρροή. Γι' αυτό σχεδόν όλοι οι fans έχουν γίνει χαζοί. Μιλάν διαθήκη, μαμά θα μας στείλει αγωγή. Είμαι χρόνια στην αφάνεια κατά επιλογή. Δρομικές πίστες, οι πουτάνες βγάζουν χαρτί. Μ' αυτήν η σκληρή σχολή του μηδενιστή. Είναι τα όνειρά μας μεγάλα, μα η νύχτα μικρή. Το πάω κατά γράμμα μέχρι να αλλάξω γραμμή. Η πουτάνα. Γράμμα μέχρι να αλλάξω γραμμή. Κηρυμάδα πουτάνα, σαν αυτή που αγαπούσα. Κι όσο την εκτιμούσα απλά ήταν άλλο ένα μουνί. Και κάπου εδώ σταματάει το freestyle και το free. Πολύ καλό το κουπλέ σου, φίλε. Πολύ δυνατό. Το δικό μου. Πολύ δυνατό και τον δυο σας. Πολύ δυνατό. Και επειδή έχετε πολύ δυνατά, θα σας βάλω ένα gorilla funk τώρα για να έρθετε στα ίσα σας και ερχόμαστε.